Και αν. Τι μας θύμισες τώρα, τα νιάτα μας. Το πρώτο κυπριακό αναψυκτικό από την αξιοποίηση χυμών, που μας ξεδίψασε στο ημίχρονο από το μεγάλο μάτς στην Αλάνα, που μας κράτησε συντροφιά στην Κοπάνα από το μάθημα, που έδωσε μια ξεχωριστή γεύση στο πρώτο μας ραντεβού, που έκανε το τρίτο νούμερο Σκοπιά λίγο πιο υποφερτό. Ένα εμβληματικό μπραντ που τα τελευταία χρόνια έθεσε ως στόχο να αγαπηθεί και από τους Gen Zers, όσο αγαπήθηκε και από τις προηγούμενες γενιές. Έτσι, όταν η ΚΕΑΝ μας ζήτησε να ενισχύσουμε το engagement στο κοινό αυτό, είχαμε ένα πρόβλημα. Πώς θα μπορούσαμε να συνδέσουμε την ΚΕΑΝ με μια γενιά που ως γνωστόν βαριέται θανάσιμα τις διαφημίσεις? Καλά θα πάει αυτό. Έπρεπε να σκεφτούμε διαφορετικά. Έπρεπε να γίνουμε ένα με αυτή τη γενιά. Έπρεπε να μπούμε στην καθημερινότητά της. Αλλά είπαμε, όχι καρφωτά, διακριτικά. Και το βασικότερο, έπρεπε να μιλήσουμε στη γλώσσα της. Τι κάναμε? Φτιάξαμε ένα πρωτότυπο παιχνίδι με φίλτρα στο Instagram. Το παιχνίδι ζητούσε από το κοινό να αποδείξει πόσο καλά μιλάει τη language, επιλέγοντας με ένα κούνημα του κεφαλιού τη σωστή σημασία της λέξης. Είχαν στη διάθεσή τους μόνο 30 δευτερόλεπτα για να απαντήσουν 15 ερωτήσεις πριν εκραγεί το μπουκάλι της ΚΕΑΝ. Και φυσικά έγινε χαμός με τους χρήστες να παίζουν ξανά και ξανά το παιχνίδι. Στο μεταξύ το παιχνίδι τρένταρε και στον τύπο. Και έτσι απλά γίναμε viral. Με το παιχνίδι να έχει παιχτεί πάνω από 5.000 φορές. Με πάνω από 50.000 organic views στο Instagram. Οι Gen Zers πορώθηκαν τόσο πολύ που συνολικά ανέβηκαν σε story 568 βίντεο όπου έπαιζαν το παιχνίδι. Και δεν ήταν μόνο το απόλυτα διασκεδαστικό concept που έκανε το challenge τόσο καταμάχητο, ήταν και το φοβερό δώρο που σε περίμενε στο τέλος. 3 υπερτυχεροί κέρδισαν για όλη την παρέα τους προσκλήσεις για το μεγαλύτερο boat party του καλοκαιριού με τον Λούκα Γιόρκα. Ένα πάρτι που κυριολεκτικά τάραξε τα νερά. Τελικά, μπορεί ένα brand να μιλήσει σε μια γενιά που βαριέται τις διαφημίσεις? Φυσικά και μπορεί, αρκεί να μιλήσει στη γλώσσα της.